Η οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Εύα Ταρό, Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ που κάνουμε μία διαδρομή παρεούλα με σκοπό να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, να τον βελτιώσουμε όσο επιθυμεί και όσο μπορεί ο καθένας μας και να διεκδικήσουμε την ευτυχία που μας ανήκει. Δεν είναι ένα άπιαστο πουλί η ευτυχία. Αν βρούμε τα σωστά κλειδιά, είναι σίγουρο ότι θα ξεκλειδώσουμε πολλές πόρτες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και με τα like που κάνετε στο κανάλι. Μην ξεχνάτε, τα like είναι πάρα πολύ σημαντικά, μια και όλα αυτά τα μέσα λειτουργούν με αλγόριθμο. Δηλαδή, όσα περισσότερα like έχει ένα βίντεο, όπου και αν το ανεβάσουμε, στο Facebook, στο TikTok, στο Instagram, στο YouTube, όπου και αν το ανεβάσουμε, όσα περισσότερα like έχει, τόσο περισσότερο το εμφανίζει σε άλλους πιθανούς θεατές. Οπότε μην το ξεχνάτε. Και βεβαίως πολύ μεγάλη χαρά και με τα σχόλιά σας και με τις εγγραφές που κάνετε στο κανάλι μου. Εύχομαι και ελπίζω να γίνουμε μια μεγάλη παρέα και να κάνουμε μαζί αυτή τη διαδρομή, την υπέροχη διαδρομή, που το πιο σημαντικό και το πρώτο είναι να γνωρίσουμε μας. Φυσικά τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο κρατάτε ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει. Όλα τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας, και πάμε να δούμε το θέμα μας, που είναι ένα ιδιαίτερα ευαίσθητο θέμα. Πολύ ευαίσθητο πραγματικά και δυστυχώς πολύ σύνηθες. Και λέω δυστυχώς γιατί το να εγκλωβιστείς μέσα σε ένα ερωτικό τρίγωνο είναι μια κατάσταση αρνητική για όποιον το βιώνει. Ιδιαιτέρως για όσες και όσους είναι τα τρίτα πρόσωπα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε αυτό το θέμα σήμερα. Βοήθεια. Είμαι παγιδευμένη, είμαι παγιδευμένος σε ένα ερωτικό τρίγωνο. Για να δούμε τι θα δούμε. Βασιλιάς Σπαθί. Ξεκινάμε πολύ δυναμικά και μ' αρέσει αυτό, γιατί εδώ έχουμε ενέργειες που μπροστά μπαίνει η λογική και πίσω το συναίσθημα. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν έχουμε να κάνουμε με τόσο δύσκολες υποθέσεις. Όχι βέβαια ότι δεν θα εμφανιστεί και συναίσθημα, είμαι σίγουρη, αλλά ξεκινήσαμε καλά, γιατί αυτή είναι η κάρτα βάσης, και η κάρτα βάσης δηλώνει τις περισσότερες φορές το λόγο για τον οποίο κάποιες και κάποιοι είστε εδώ και παρακολουθείτε το άνοιγμα. Θέλετε λοιπόν να ξεκαθαρίσετε μία κατάσταση, είτε μέσα σας είτε έξω σας, γιατί πάντοτε ξεκινάμε από μέσα και επεκτηνόμαστε προς τα έξω. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Πέρα από το ζώδιο του υδροχόου, να πούμε κάποια χαρακτηριστικά. Τα σπαθιά πάντοτε βάζουν τη λογική μπροστά, πίσω το συναίσθημα. Θέλουν ειλικρίνεια, εντιμότητα, ηθική, δικαιοσύνη. Αυτά είναι οι κυρίαρχες ενέργειες
είναι αυτές όταν εμφανίζονται οι συγκεκριμένες κάρτες. Δεν σας το είπα εγώ. Σας το είπα, μάντης είμαι. Βασίλισσα Κούπα. Σας είπα ότι θα εμφανιστεί το συναίσθημα, δεν υπάρχει περίπτωση. Τι υπέροχη απεικόνηση βλέπουμε εδώ. Τι υπέροχη. Κάθεται πάνω σε ένα κοχύλι και κρατάει αγκαλιά έναν υπόκαμπο. Πάρα πολύ ωραία εικόνα. Υπέροχη. Λοιπόν, φυσικά η αγάπη είναι πάρα πολύ ψηλά. Αστρολογική αντιστοιχεία έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου και έχουμε τη βασίλισσα της αγάπης, της πραγματικής αγάπης, της αγάπης και της αποδοχής. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι και αποδέχομαι λοιπόν κατά προέκταση και τη συνθήκη με την οποία είμαστε μαζί. Όμως μία πολύ σημαντική ερμηνεία της βασίλισσας Κούπα είναι η εξής. Ότι οφείλετε να κοιτάξετε μέσα σας με απόλυτη ειλικρίνεια και να αναγνωρίσετε όπως και να αποδεχτείτε κάθε τι που είναι δικό σας. Είτε αυτό μπορεί να είναι αρνητικό, είτε να είναι θετικό. Γιατί βεβαίως δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος πάνω στη γη που να έχει μόνο θετικά, ούτε μόνο αρνητικά. Και επειδή αναφερόμαστε στον εαυτό μας, μπορούμε να τον αλλάξουμε, αν κάτι δεν μας αρέσει, έτσι μπορούμε να το αλλάξουμε. Η βασίλισσα λοιπόν αυτή, η οποία δεν είναι ποτέ επικριτική, αλλά πάντοτε σκύβει με πολύ συμπάθεια πάνω στα προβλήματα όλων, πρώτα πρέπει να το κάνει για τον εαυτό της. Το οφείλει να το κάνει στον εαυτό της και δεν έχει σημασία αν είστε κάποιοι κύριοι εδώ στην παρέα και παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, γιατί αντίστοιχα αυτό ισχύει και για εσάς. Ότι πρέπει εσείς να αγαπήσετε και να αποδεχτείτε τον εαυτό σας και κατά συνέπεια ξέρετε τι γίνεται μετά. Μετά από αυτό το πολύ σημαντικό και δύσκολο βήμα, στη ζωή μας προσελκύουμε ανθρώπους που έχουν τις ίδιες ποιότητες με μας. Άρα δεν μπαίνουμε σε ιστορίες οι οποίες θα μας πληγώσουν και θα μας πονέσουν. 7 μπαστούνι. Το έχω πει πολλές φορές στο άλλο μου κανάλι, το Love Healing Tarot, ότι όταν κάνω ένα θέμα και έχω επιβεβαίωση, βλέπω δηλαδή ότι και οι ενέργειες, οι κάρτες που εμφανίζονται συνενούν σε αυτό, πραγματικά χαίρομαι ιδιαίτερα και το αναφέρω πάντα. Λοιπόν, 7 μπαστούνι. Το 7 μπαστούνι είναι η κάρτα που ονομάζεται υποπολιορκία. Δείχνει τον άνθρωπο που αντιστέκεται σε αυτά που μπορεί να λέγονται εναντίον του, σε οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει που κάποιος προσπαθεί να του επιβάλλει. Το θέμα εδώ είναι το εξής, ότι αφενός η συμβουλή της κάρτας είναι να κρατήσετε επαρκώς διαχωρισμένες δύο πλευρές της ζωής σας, ιδιαιτέρως αν αυτές δημιουργούν πρόβλημα η μία στην άλλη. Νομίζω ενήλικες είμαστε, καταλαβαίνουμε όλοι πολύ καλά τι εννοώ και λίγο παρακάτω θα το πω και πιο ξεκάθαρα. Οπότε στα ερωτικά η κάρτα μπορεί να αναφέρεται σε μία μεταξύ σας σύγκρουση ως ζευγάρι και αν δεν ισχύει κάτι τέτοιο, τότε η κάρτα αναφέρεται σε ζευγάρια που τα απορρίπτει η κοινωνία.
η κοινωνία, η θρησκεία, οι οικογένειες, οποιοσδήποτε εν πάση περιπτώσει. Οπότε θεωρώ ότι είμαστε απόλυτα συντονισμένοι με το θέμα μας και πάμε να περάσουμε να το δούμε πιο αναλυτικά. Επιτρέψτε μου λίγο να ισιώσω γιατί βλέπω ότι... Να είναι πιο σωστά οι καρτούλες. Ωραιότατα. Τώρα είμαστε μια χαρά. Πάμε να ανοίξουμε την πρώτη μας κάρτα, η οποία είναι δική σας κάρτα, εσείς. Σε ποια κατάσταση είστε αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Αυτοκράτορας. Να πω ότι το περίμενα, δεν το περίμενα. Χαίρομαι όμως πάρα πολύ. Γιατί ο Αυτοκράτορας και μεγάλη αρκάνα είναι και μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα είναι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Είναι η φωνή της λογικής. Είναι ο νόμος. Σε έναν μεγάλο βαθμό έχει ίδιες ενέργειες και ποιότητες με την πρώτη κάρτα που είδαμε, κάρτα βάσης, το βασιλιά σπαθί. Έτσι. Έχει μεγάλη σύνδεση. Λογική, δικαιοσύνη. Αυτοπεποίθηση πολύ μεγάλη έχει ο Αυτοκράτορας. Είναι το αρχέτυπο του πατέρα, που σημαίνει ότι είναι ένας άνθρωπος που έχει μεγάλη επίδραση στη ζωή των άλλων ανθρώπων. Τώρα, αναλόγως με τις κάρτες που θα ανοίξουμε, θα δούμε αν μένουμε στα θετικά ή περνάμε στα αρνητικά. Τώρα, εδώ, επειδή εκπροσωπεί εσάς και την κατάσταση στην οποία βρίσκεστε, θεωρώ ότι μάλλον κάποιες και κάποιοι από εσάς έχετε πάρει την απόφαση να βάλετε μπροστά τη λογική. Δεν το θεωρώ τυχαίο που 2 κάρτες αναφέρονται σε αυτό. Βασιλιάς σπαθί, Αυτοκράτορας. Να βάλετε λοιπόν μπροστά τη λογική, να δείξετε την καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας, δηλαδή την αυτοπεποίθησή σας, τον δυναμισμό σας, προκειμένου να πάρετε κάποιες πολύ σημαντικές αποφάσεις. Και εγώ είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα, η οποία αναφέρεται στο παρελθόν, γεγονότα από το παρελθόν που επηρεάζουν την τωρινή κατάσταση. Πάρα πολύ εντυπωσιακό που ανοίγουμε διαρκώς κάρτες μεγάλη αρκάνα. Εδώ έχουμε τη σελήνη. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Η σελήνη λοιπόν ως παρελθοντική κάρτα που είναι η θέση της εδώ μπορεί να αναφέρεται σε ψέματα. Έτσι μπορεί να εξαπατηθήκατε δηλαδή. Στην αρχή τουλάχιστον αυτής της γνωριμίας, να μην γνωρίζατε ότι ο άνθρωπος αυτός είναι δεσμευμένος. Φόβοι, ανασφάλειες, αγωνίες και ψέματα και εξαπατήσεις. Πάμε να ανοίξουμε την επόμενη καρτούλα μας, η οποία θα μας δείξει, θα μας πει τα εμπόδια και τις δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίζετε. Μάλιστα. Αρχιέρεια. Εδώ λοιπόν με την αρχιέρεια και τη σελήνη δίπλα της, παιδιά, ανοίγουμε διαρκώς μεγάλη αρκάνα, έτσι. Λοιπόν, η αρχιέρεια και η σελήνη είναι 2 κάρτες που συνδέονται. Γιατί και οι 2 κρατούν τη μια πλευρά τους μυστική και αθέατη. Η αρχιέρεια είναι μια παθητική κάρτα, δηλαδή δεν έχει δράση, όμως θεωρώ ότι μας δίνει πολύ σημαντικό στίγμα
αναφορικά με τα εμπόδια και τις δυσκολίες. Και εδώ έχουμε απόκρυψη στοιχείων, ψέματα δηλαδή. Αλλά μας μιλά και για αποκαλύψεις εδώ η κάρτα. Και επίσης, τώρα απευθύνομαι μόνο στα κορίτσια μου, πολλές φορές όταν κάνουμε άνοιγμα για έναν άντρα, μπορεί να δηλώνει ότι στη ζωή του υπάρχει μία γυναίκα η οποία τον επηρεάζει πάρα πολύ. Ασκεί πολύ αρνητική επιρροή επάνω του. Τον έχει εγκλωβισμένο σε μία κατάσταση και τον κρατά εκεί με αρνητικούς τρόπους. Δηλαδή με ψυχολογικό εκβιασμό, με την δύναμη του αδυνάτου, που είναι μία τεράστια δύναμη. Πολλές φορές δεν της δίνουμε σημασία. Δεν ξέρουμε όμως, δεν συνειδητοποιούμε τι σαράκι είναι και πόσο μπορεί να κατατρώει τα πάντα. Γιατί τον άνθρωπο που βλέπουμε έτσι να είναι αδύναμος και καημένος και δυστυχισμένος και νιώθουμε αμέσως, οι περισσότεροι ή κάποιοι εν πάση περιπτώσει, νιώθουμε την ανάγκη να υποχωρήσουμε στις απαιτήσεις του. Αυτή λοιπόν είναι η δύναμη του αδυνάτου. Γιατί μέσα από μία συμπεριφορά και καλά παθητική, πετυχαίνει πάντα αυτό που θέλει. Τώρα, για να έρθουμε και στους κυρίους της παρέας, μυστικά, έτσι, μυστικά και ψέματα και επίσης να σας πω ότι οι δύο αυτές κάρτες συνδέονται με απιστία. Για να δούμε τους στόχους και τις επιθυμίες σου. 2 πεντάκτηνα. Το 2 πεντάκτηνα είναι μια κάρτα που προσπαθεί να φέρει ισορροπίες. Άλλωστε δεν ξέρω αν το προσέξατε, ακριβώς έτσι απεικονίζεται κιόλας. Εδώ η κοπελίτσα προσπαθεί να ισορροπήσει εκεί πάνω σε αυτό το τόσο ψηλό πύργο, έτσι. Λοιπόν, οπότε εδώ προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες. Το ζητούμενό σας είναι να κρατήσετε ισορροπίες. Μπορεί αυτή τη στιγμή να μην είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο και σίγουρα δεν μπορείτε εύκολα να αποδεχτείτε το ότι δεν είστε μαζί και ναι, είναι πολύ λογικό να προσπαθείτε με κάθε τρόπο να κρατήσετε ισορροπίες. Είναι εύθραυστες αυτές οι ισορροπίες σίγουρα, αλλά από την άλλη να ξέρετε ότι μπορείτε να τα καταφέρετε. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας, η οποία θα μας αναφέρει την βάση της κατάστασης, τη ρίζα του προβλήματος, ας το πούμε και έτσι. Και εδώ έχω άλλη μια επιβεβαίωση που είναι πολύ σημαντικό για μένα και επιτρέψτε μου να το αναφέρω κάθε φορά που συμβαίνει. Έχουμε το 3 μπαστούνι εδώ. Το 3 μπαστούνι είναι μια κάρτα που έχει ταυτιστεί σε ένα μεγάλο βαθμό, όπως όλα τα τριάρια στην ταρό, με την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Αυτή λοιπόν είναι και η ρίζα του προβλήματος. Πάμε να ανοίξουμε την επόμενη καρτούλα, η οποία θα αναφέρεται σε κρυφές επιρροές και υποσυνείδητες καταστάσεις, οι οποίες μπορεί να σας οδήγησαν να μπείτε εξ αρχής σε αυτή τη σχέση. Για να δούμε. 5 μπαστούνι. Μία ακόμη υπέροχη απεικόνηση έχουμε εδώ. Το 5 μπαστούνι είναι μία κάρτα ανταγωνισμού. Η κάρτα η οποία δείχνει τον άνθρωπο που νιώθει την ανάγκη να ξεχωρίσει στην καρδιά κάποιου ανθρώπου και να έχει την πρώτη θέση. Αυτό λοιπόν εδώ μπορεί να είναι μία πολύ βαθιά πληγή από τα παιδικά σας χρόνια. Γιατί δυστυχώς
οι περισσότερες πληγές που έχουμε και φέρουμε ως ενήλικες άνθρωποι εδράζονται στα παιδικά μας χρόνια. Ίσως λοιπόν να νιώθατε παραμελημένες ή παραμελημένοι, ότι δεν έχετε την προσοχή της μαμάς και του μπαμπά στο 100%. Και όλο αυτό, ιδιαιτέρως όσες και όσοι έχετε αδέρφια, όλο αυτό λοιπόν σας δημιούργησε μέσα σας μία κατάσταση τέτοια που για να επιβιώσετε κάνατε τα πάντα και συνεχίζετε να διεκδικείτε την πρώτη θέση στην καρδιά ενός ανθρώπου. Και αυτό μπορεί να αναφέρεται βέβαια σε κάθε σας σχέση, έτσι. Δεν είναι μόνο για τα ερωτικά, μπορεί και στις φιλίες σας, μπορεί και στην εργασία σας, οπουδήποτε να θέλετε να ξεχωρίζετε και να είστε οι πρώτοι, για να μπορέσετε να καλύψετε αυτήν την τεράστια ανάγκη που είχατε στο παρελθόν. Δεν είναι βέβαια η δική μου η θέση να σας δώσω κατεύθυνση, τι πρέπει να κάνετε. Δηλαδή, για όσες και για όσους από εσάς είναι κάτι αυτό πολύ σοβαρό, δηλαδή έχει στιγματίσει τη ζωή σας, τις σχέσεις σας, έτσι τα πάντα γύρω σας, το μόνο που μπορείτε να κάνετε, αν και εφόσον το επιθυμείτε, είναι να κάνετε ψυχοθεραπεία. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Μάλιστα, Και αυτό, ξέρετε, αυτή η κατάσταση είναι μια μεγάλη παγίδα. Γιατί πιο εύκολα μπορείτε να μπείτε σε σχέσεις που υπάρχει ανταγωνισμός. Αυτό είναι το ζητούμενο. Εγώ τι σας λέω, σας το λέω μόνο και μόνο για να δείτε πώς εσείς μπορείτε να βοηθήσετε τον εαυτό σας, να αξιολογήσετε κάποια πράγματα, να συνειδητοποιήσετε ακόμα περισσότερα και να αναζητήσετε βέβαια τη λύση. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα, η οποία θα μας πει πώς είναι μελλοντική κάρτα. Ποιες είναι οι πιθανές εξελίξεις αυτής της κατάστασης. 10 μπαστούνι. Και παρόλο που έχει μία ονειρεμένη απεικόνηση η συγκεκριμένη κάρτα, μα ονειρεμένη, μαζεύει λουλούδια η κοπέλα, είναι σε έναν αγρό και μαζεύει λουλούδια. Όμως, όπως μπορείτε να δείτε εδώ, είναι τόσα πολλά αυτά τα λουλούδια που έχει γύρι. Δεν αντέχει αυτό το βάρος. Και παρόλα αυτά συνεχίζει, εξακολουθεί να μαζεύει. Άρα λοιπόν η κατάσταση οδηγείται όχι σε λύση, βέβαια είναι δεκάρι. Άρα μπορεί να υπάρξει λύση, έτσι. Εννοώ όπως τα βλέπω εγώ εδώ, δεν πρόκειται να υπάρξει μία θετική εξέλιξη αναφορικά με αυτή τη σχέση. 10 μπαστούνι λοιπόν είναι η κάρτα της κόπωσης και της υπερκόπωσης. Είναι εκεί που μία σταγόνα έχει ξεχυλήσει το ποτήρι. Είναι αυτό που έχουμε κάποιες φορές την αίσθηση ότι ανεβαίνουμε ένα βουνό και το ανεβαίνουμε και το ανεβαίνουμε και έχουμε διαρκώς ανατροπές και καθυστερήσεις και εμπόδια. Εδώ εσείς βεβαίως και μπορείτε να κλείσετε τον κύκλο. Πάμε να δούμε και την τελευταία μας καρτούλα που είναι μία συμβουλή ή ένα μήνυμα. Πολύ, δηλαδή είναι πάρα πολύ δυνατό το μήνυμα αυτό. 4 μπαστούνι. Το 4 μπαστούνι είναι μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην ταρό και αναφέρεται πολλές φορές στο γάμο, στο οικογενειακό σπίτι. Εδώ λοιπόν η πρώτη συμβουλή είναι αν εσείς είστε σε γάμο, αφιερωθείτε στα του οίκου σας
και στο σπιτικό σας. Με την έννοια των ανθρώπων που περιλαμβάνει ένα σπίτι, έτσι, όχι με τους τοίχους. Εάν η άλλη πλευρά είναι σε γάμο, αφήστε τους και εργαστείτε προς την κατεύθυνση να ανοίξετε καινούριους δρόμους στη ζωή σας. Κάνοντας κάθε δυνατή προσπάθεια, αλλάζοντας ακόμα και τα πάντα, δηλαδή μπορεί αν έχετε κάποιο συσχετισμό με αυτόν τον άνθρωπο εργασιακό, μπορεί να αλλάξετε πραγματικά, μπορεί να αλλάξετε καριέρα, να αλλάξετε εργασία. Χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά, είναι σίγουρο, για να φύγετε από όλη αυτή την κατάσταση, αλλά εννοείται ότι μπορείτε να το πετύχετε, έτσι. Δεν το συζητάμε αυτό. Έχουμε ένα άνοιγμα λοιπόν που θέλω να πιστεύω ότι θα βοηθήσει κάποιους και κάποιες από εσάς, γιατί πραγματικά έχει μια εξαιρετική ροή και βγάζει συμπέρασμα, βγάζει αποτέλεσμα και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι δηλαδή να έχουμε πολύ αντικρώμενες ενέργειες και να μην έχουμε μία αφήγηση η οποία έχει αρχή, μέση και τέλος. Πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε αυτό το άνοιγμα που ειλικρινά σας λέω θα περιμένω με πολύ μεγάλη αγωνία τα σχόλιά σας. Μπορεί να καθυστερώ κάποιες μέρες να απαντώ. Είναι οι μέρες που είμαι πραγματικά... Τι έπαθα τώρα? Είμαι πραγματικά πολύ φορτωμένη, μέρες που τρέχω για να προλάβω, να κάνω διάφορα πράγματα και υποχρεώσεις που έχω, αλλά μπορεί να αργώ κάποιες φορές, αλλά πάντα σας απαντώ. Λοιπόν, οπότε με αγωνία πραγματικά θα περιμένω τα δικά σας τα σχόλια, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά. Και αν κάποιος από εσάς δεν επιθυμεί να μου γράψει μπροστά ένα σχόλιο, που είναι δικαίωμά σας και το σέβομαι απόλυτα, μπορείτε να μου στείλετε στα στοιχεία επικοινωνίας μου ένα μήνυμα και να μου πείτε ότι ξέρεις κάτι. Αυτή η ιστορία που αφηγήθηκες είναι η προσωπική μου ιστορία. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε. Θεωρώ λοιπόν ότι έχετε περάσει σε μία φάση που θέλετε, έχετε φτάσει στο μη περαιτέρω. Και βεβαίως το είδαμε αυτό και με το 10 μπαστούνι. Θέλετε λοιπόν και προσπαθείτε μέσω της λογικής και ενός ιδιαίτερου δυναμισμού, πολύ σημαντικό και αυτό, να ξετυλίξετε αυτό το κουβάρι και να δείτε υπάρχει συνέχεια, υπάρχει μέλλον ή όχι. Φαίνεται ότι υπήρξαν αρκετά ψέματα ανάμεσά σας και επίσης και μυστικά και κρυμμένα πράγματα και πιθανότατα και κάποια γυναίκα έχει παίξει πολύ σημαντικό ρόλο και παίζει ακόμα. Εσείς προσπαθείτε πάρα πολύ να κρατήσετε τις ισορροπίες σας. Προφανώς αναφερόμαστε στην ύπαρξη τρίτου προσώπου, είτε εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο, είτε κάποιος άλλος είναι το τρίτο πρόσωπο. Η ανάγκη σας για αυτήν την σχέση είναι ότι έχετε μάθει να είστε ανταγωνιστικοί. Και δεν είναι κάτι το οποίο εσείς το έχετε προκαλέσει στον εαυτό σας ή κάτι που σας αρέσει. Υποσυνείδητα είναι όλα αυτά και όχι συνειδητά. Γι' αυτό αυτό που κάνουμε εδώ σε αυτό το κανάλι είναι απέραντα σημαντικό για όποιον και όποια από εσάς επιθυμεί να δουλέψει πραγματικά με τον εαυτό του. Και είναι μία συνθήκη η οποία δημιουργήθηκε πιθανότατα στην παιδική σας ηλικία. Και σας παρασύρει σε σχέσεις οι οποίες μπαίνετε σε ανταγωνισμό και νιώθετε την ανάγκη, δίνετε μάχες προκειμένου να ξεχωρίσετε. Όμως η κατάσταση οδηγείται
στην απόλυτη κόπωση, στην εξάντληση. Άρα λοιπόν είναι στο δικό σας το χέρι να κλείσετε αυτόν τον κύκλο και να μην ταλαιπωρήσετε περαιτέρω, μια και δεν είδαμε θετική για εσάς εξέλιξη με αυτόν τον άνθρωπο, και το 4 μπαστούνι σας δίνει πολύ σημαντικές συμβουλές. Ότι αφήνετε πίσω σας αυτή την ιστορία, είτε είστε εσείς σε γάμο, είτε είναι άλλη πλευρά σε γάμο, και δίνετε τον αγώνα σας προκειμένου να κάνετε σημαντικές αλλαγές στη ζωή σας που θα σας βοηθήσουν να φύγετε από αυτήν την κατάσταση που σίγουρα είναι αρνητική για εσάς και να ανοίξετε τα φτερά σας, να πετάξετε ψηλά στην υπέροχη διαδρομή αναζήτησης της ευτυχίας πραγματικής όμως, όχι της ευτυχίας που δημιουργείται μέσα από μια τέτοια κατάσταση, γιατί αυτή η ευτυχία είναι πολύ παροδική. Αγαπημένες και αγαπημένοι, οικογένεια της καρδιάς μου, εύχομαι και ελπίζω να βοήθησα έστω και έναν από εσάς, και θα μου δώσετε πολύ μεγάλη χαρά εάν μου το επικοινωνήσετε με όποιον τρόπο εσείς επιθυμείτε. Εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.